θα θυμηθούμε ό,τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Οκ. Πεταλούδες will ask φράουλες. What color is this? And ξεκινώντας λοιπόν το μάθημα εδώ με τα παιδιά, έψαχνα κι εγώ να βρω τρόπους για να κάνουμε ευκολότερο το μάθημα, να κατανοήσουν τα παιδιά τη γλώσσα κτλ. Όπως είπα, παρακολουθήσαμε κάποια σεμινάρια που οργάνωσε ο κύριος Σύμβουλος, με συμβούλεψε η κυρία Έφη Διευθύντρια πάρα πολύ και βρήκα κι εγώ έναν τρόπο που θα μαθαίνω εγώ τα παιδιά, θα μαθαίνουν και τα παιδιά σε μένα. Δηλαδή, πήραμε τις λέξεις ολιστικά, δηλαδή το σώμα, και έμαθα ότι το πόδι είναι πό και τα παιδιά μάθανε ότι το πό είναι πόδι. Η μπλούζα είναι μπλούζ και η μπλούζ είναι μπλούζα. Δηλαδή, μάθαινα εγώ σε αυτά την ελληνική γλώσσα, αυτά που μαθαίνανε το φαρσί. Και με αυτόν τον τρόπο, έτσι σαν ένα παιχνίδι, με ρωτούσαν και αυτά. Και όταν με ρωτούσαν και αυτά, αναγκαστικά μάθαιναν και αυτά την ελληνική τη γλώσσα. Και εγώ τους απαντούσα σε φαρσί, τους ρωτούσα εγώ σε φαρσί, μου απαντούσαν στα ελληνικά και έτσι μάθανε πάρα πολλές λέξεις. Νομίζω ότι μέσα σε 2,5 μήνες έχουν μάθει περίπου 300 λέξεις τα παιδιά με τα άρθρα τους. Ξεχωρίζουν και τα άρθρα. Νομίζω πως είναι αρκετό αυτό. Και πιο αρκετό απ' όλα είναι έτσι ότι έχουν το χαμόγελο αυτό.